Αντένα 972. Καλημέρα κύριε Σίσκο, καλημέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Καλημέρα. Είστε σε μια φάση ας πούμε που παλεύετε να μπείτε. Όλοι παλεύουμε. Το ότι θα μπούμε είναι σίγουρα, αλλά έχουμε μεγάλη πάλι για μετά. Σε ποια περιφέρεια είστε? Β' Αθηνών. Β' Αθηνών. Β' Αθηνών. Είναι πολύ Πόσα ήταν τα προεκλογικά σας έξοδα, πόσα επιτρέπονται για αυτή την περιφέρεια? Δεν ξέρω πόσα επιτρέπονται, δεν ασχολήθηκα με αυτό γιατί έκανα σχεδόν μηδενικά έξοδα. Δηλαδή χρησιμοποιώντας το ίντερνετ κυρίως και την συμβολή και τη βοήθεια φίλων. Φίλων και γνωστών. Εδώ στο Facebook γράφετε ότι δεν είστε επαγγελματίας πολιτικός. Γι' αυτό ακριβώς. Ναι, ένας πολίτης λέει στη Β' Αθηνών, περιμένω να σε γνωρίσω από κοντά. Εσείς έχετε κάνει και κάποιες... Είναι δηλαδή, σεμνήνεστε ότι δεν είστε επαγγελματίας πολιτικός? Δεν σας άκουσα. Λέω, σεμνήνεστε ότι δεν είστε επαγγελματίας πολιτικός? Δεν είναι ο Ναι. Είναι άνθρωπος... Η επικεφαλής όμως του συνδυασμού σας είναι επαγγελματίας πολιτικός. Νομίζω ότι καλώς κάνει και κοιτάξτε, η πολιτική δεν μπορεί να γίνει μόνο από ανθρώπους τεχνοκράτες ή της αγοράς, πρέπει να γίνεται και από πολιτικούς. Ναι. Συνεπώς ο συνδυασμός νομίζω ότι οδηγεί σε ένα αποτέλεσμα το οποίο είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα. Έχετε μιλήσει κατ' επανάληψη η Δημοκρατική Συμμαχία και καλά τα λέει σε αυτό το σημείο ότι δεν είναι σωστό να έχουμε το ρουσφέτη στο δημόσιο και τα λοιπά, οι διορισμοί. Είναι μια γραμμή την οποία ακολουθείτε πιστά. Με συνέπεια νομίζω εδώ και 2 χρόνια και είμαστε μόνοι μάλλον. Με συνέπεια εδώ και 2 χρόνια, αλλά ο πρώτος διορισμός της κυρίας Μπακογιάννη ήταν στο Υπουργείο Συντονισμού που ήταν υπουργός ο μπαμπάς της, ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Τότε. Ναι. Εγώ, κοιτάξτε τι θέλω να πω επ' αυτού. Έχετε απόλυτο δίκιο. Η πρόεδρος της Δημοκρατικής Συμμαχίας είναι ένα πολιτικό πρόσωπο, είναι μια προσωπικότητα της τελευταίας 30 ετίας στην πολιτική. Δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει κανένας. Αυτό επίσης που δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανένας είναι ότι πρέπει να έχεις το δικαίωμα να αλλάξεις, να δεις τα λάθη σου και από αυτά τα λάθη σου να προσπαθήσεις να βελτιώσεις κάτι για το μέλλον. Νομίζω ότι αυτό έχει γίνει και πρέπει να μας το αναγνωρίσετε. Μάλλον το αναγνωρίσετε στην τώρα, γιατί εγώ δεν είμαι πολιτικός. Όχι, ο κόσμος θα τα αναγνωρίσει. Τώρα αυτό θα φανεί στο χειροκρότημα. Την Κυριακή θα δείξει. Την Κυριακή θα δείξει. Προφανώς. Για πείτε ακούστε. Αλλά μην με βάλετε σε κάτι σε το οποίο δεν θέλω να κάνω. Να υπερασπίζουμε την πρόεδρο, να μιλάω πόσο λαοπρόβλητη είναι, πόσο καταλληλότερη είναι και όλα αυτά τα πράγματα που κάνουν οι πολιτικοί. Ναι, να τις πλέξουμε στη συμμαχία. Όχι, είπαμε γιατί εδώ μια μανιέρα της εκπομπής είναι το προσωπικό παράδειγμα, κυρίως στους πολιτικούς, όχι στους ιδιώτες. Ναι. Αν μιλάς με έναν πλειοκτήτη, τι προσωπικό παράδειγμα? Βαπόρια έχει. Ωστόσο, λέτε για το δημόσιο και τον περιορισμό του, αλλά και εκείνη όταν χρειάστηκε να ξεκινήσει τα πρώτα της βήματα, κατέφυγε στο δημόσιο. Στην εύκολη λύση. Λύση. Εσείς τι δουλειά κάνετε ακριβώς κύριε Σίσκο? Κοιτάξτε, εγώ έχω μια εταιρεία που ασχολείται με τα θέματα της προστασίας του περιβάλλοντος. Δηλαδή ασχολούμαστε με τη βιομηχανική ρύπανση και την κλιματική αλλαγή. Είμαστε μια εταιρεία ιδιωτική αποκλειστικά. Έχουμε γύρω στους 20 εργαζόμενους επιστήμονες με μάστερ και διδακτορικά και δουλεύουμε αποκλειστικά με τον ιδιωτικό τομέα. Έχετε και κάνει... στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Εσείς περικοπές και απολύσεις έχετε κάνει? Ευτυχώς δεν έχει αναγκαστεί να κάνουμε κάτι τέτοιο. Ευτυχώς. Δεν έχετε φτάσει σε αυτό το σημείο, γιατί το ρωτάμε, γιατί βλέπετε εσείς προφανώς κινείστε και μέσα στην αγορά, έχετε επαφές με ανθρώπους του αντικειμένου σας και έχετε μια εικόνα περίπου τι γίνεται. Στην Ευρώπη τι ακριβώς γίνεται σε αυτό το θέμα? Δηλαδή πώς πάνε τα πράγματα σε ό,τι αφορά στην οικονομία? Κοιτάξτε, το πρόβλημα το οικονομικό είναι γενικότερο, δεν είναι μόνο ελληνικό. Καλά. Η Ελλάδα αντιμετωπίζει άλλα προβλήματα σε σχέση με την Κύπρο στην οποία δουλεύουμε, με τη Βουλγαρία στην οποία δουλεύουμε, με την Ουκρανία στην οποία δουλεύουμε. Και κάθε πράγμα πρέπει να το βλέπεις ξεχωριστά. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι στην Ελλάδα πρέπει να αντιμετωπίσουμε άλλα προβλήματα που είναι το πρώτο ποιο είναι? Όπως? Η διαφθορά. Το πελατειακό κράτος, μάλιστα. Η διαφθορά, η αναδιάρθρωση της οικονομίας πρέπει να γίνει. Αυτά είναι πράγματα που είτε έτσι είτε αλλιώς, είτε με κρίση είτε χωρίς κρίση πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε. Ναι, βέβαια είναι και ένα μνημόνιο στη μέση που τρέχει. Το οποίο θα το βρείτε μπροστά σας δηλαδή αύριο μεθαύριο. Είναι σύμβαση του. Πώς θα το εφαρμόσουμε είναι είναι στη δική μας ευχέρεια. Εσείς τι μέτρα θα επιλέξουμε? Τι προτείνετε? Το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία μέχρι στιγμής έχουν επιλέξει μέτρα τα οποία προστατεύουν το πελατειακό διεφθαρμένο κομματικό τους κράτος.
Αυτό πρέπει να αλλάξει. Στο δημόσιο αναφέρεστε. Αν καταλαβαίνω καλά, αναφέρεστε για το θέμα του δημοσίου. Στο δημόσιο υπερασπίζεστε τις απολύσεις, ας πούμε? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή έχουμε 1 και εκατομμύριο ανέργους στον ιδιωτικό τομέα. Μάλιστα. Αποκλειστικά από τον ιδιωτικό τομέα. Είναι ανήθικο κοινωνικά να μην ασχολείται κανείς με αυτούς και να ασχολούμαστε αν θα απολυθούν 1.000, 2.000, 5.000. Βρίσκουμε λύσεις οι οποίες είναι πραγματικά... Ναι, αυτό όμως δεν είναι σαφής απάντηση. Να γίνουν απολύσεις ή όχι? Όπου χρειάζεται προφανώς πρέπει να γίνουν. Και θα γίνουν. Δηλαδή, ό,τι και να σας πω εγώ τώρα θα σας πω ψέματα. Ναι. Δηλαδή θα θέλω να κοροϊδέψω τους ακροατές. Ωραία. Δυστυχώς θα γίνουν απολύσεις. Αυτή είναι η απάντηση. Έχετε προσδιορίσει τον αριθμό? Περίπου πόσοι χρειάζεται? Ναι. Από αυτά που έχω δει γραμμένα, Ναι. από αυτά που έχω δει γραμμένα, γιατί εγώ δεν έκανα τον προσδιορισμό προφανώς, από αυτά που έχω δει γραμμένα και ακούγονται, Ναι. λέγεται ότι τα επόμενα χρόνια θα γίνει μια περικοπή στο δημόσιο της τάξης των 150.000 εργαζομένων. Εδώ όμως είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και δεν πρέπει να το αγνοούμε, ότι εάν γίνουν αποκρατικοποιήσεις, ναι, αυτοί οι υπάλληλοι οι οποίοι δουλεύουν τώρα στο δημόσιο τομέα μπορεί να εργάζονται στον ιδιωτικό τομέα. Δεν σημαίνει να απολυθούν κατά ανάγκη, απλώς δεν θα επιβαρύνουν το δημόσιο. Μάλιστα. Δηλαδή και η αποκρατικοποίηση είναι ένα άλλο εργαλείο για να φύγει βάρος μισθολογικό από το δημόσιο. Κύριε Σίσκο, αυτό με την αποκρατικοποίηση είναι και λίγο σοφιστία, γιατί οι ξένοι θα αγοράσουν τον κερδοφόρο ΠΑΠ, δεν θα αγοράσουν έναν προβληματικό ΟΣΕ. Προφανώς. Προφανώς. Οπότε η αποκρατικοποίηση είναι σαν να χαρίζουμε χρήματα στους ξένους, γιατί θα πάρουν τα κερδοφόρα. Γιατί τα φιλέτα. Τα φιλέτα. Γιατί να μην τα κρατήσουν? Ο άλλος δηλαδή είναι ψυχοπονιάρης και θα έρθει να πάρει το παθητικό. Κοιτάξτε, στη Δημοκρατική Συμμαχία έχουμε κάνει μια συγκεκριμένη πρόταση για τις αποκρατικοποίησεις, το οποίο προσπαθεί να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα το οποίο περιγράφεται. Έχουμε πει ότι ένα κομμάτι 25% του ποσού το οποίο θα δοθεί για την αποκρατικοποίηση θα σχετίζεται με τη μελλοντική αξία της επιχείρησης, ώστε να συμπεριλάβουμε και την δυσμενή κατάσταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή την οικονομική και την θετική την οποία ευελπιστούμε να έχουμε στο μέλλον. Άρα να πάρει το δημόσιο περισσότερα χρήματα. Μάλιστα. Είναι μια τρίπλα, ας πούμε, για να... Ναι, δεν θα το πουλήσεις 100% τώρα, θα το πουλήσεις τώρα μεν, αλλά ένα ποσό σημαντικό, 25% θα το πάρεις με την αξία της εταιρείας μετά από μια πενταετία, όταν πλέον θα είναι κερδοφόρος και θα μπορείς να έχεις μια μεγαλύτερη υπεραξία. Εσάς στη δεύτερη... Ναι, συγγνώμη, στη δεύτερη περιφέρεια της Αθήνας που πολιτεύεστε τώρα, ποιο είναι το πρώτο πράγμα, ας πούμε, που σας ενδιαφέρει να κάνετε τη Δευτέρα, την Τρίτη το πρωί? Το πρώτο πράγμα προσωπικά εσάς, λέω τώρα. Κοιτάξτε, το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχει αυτή τη στιγμή και δεν πρέπει να γελιόμαστε είναι η ανεργία. Αν κάποιος μπορεί να συμβάλλει προς αυτή την κατεύθυνση, εκεί πρέπει να ρίξει το βάρος του. Αλλά η ανεργία σχετίζεται με την ανάπτυξη και με τη γενικότερη διάρθρωση της οικονομίας. Δεν είναι πολύ εύκολο να λυθεί αύριο το πρωί, αλλά αύριο το πρωί πρέπει να ασχολούμαστε με αυτό. Αύριο το πρωί πρέπει να πληρώσει και ο άλλος το λογαριασμό του και να φάει. Προφανώς. Είναι και γι' αυτό δεν είναι ένα μέτρο. Κοιτάξτε, σας πω, έχουμε κάνει συγκεκριμένες προτάσεις. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή αρχηγοί οικογενειών οι οποίοι είναι άνεργοι. Ναι. Υπάρχουν μονογονεϊκές οικογένειες οι οποίες είναι άνεργες. Οπότε... Πρέπει να στοχεύσουμε σε αυτές τις ειδικές ομάδες. Υπάρχουν και οικογένειες που δεν δουλεύει κανένας, όχι μόνο ο μπαμπάς. Αυτό σας λέω. Είναι, και οι δύο, πλέον και ο αρχηγός της οικογένειας και οι μονογονεϊκές οικογένειες όπου η μητέρα δεν μπορεί να βρει δουλειά. Και έχουμε κάνει συγκεκριμένες προτάσεις εκεί πέρα για την ενίσχυση αυτών των ομάδων και για τα επιδόματα ανεργίας, κόβοντας πάλι, επαναλαμβάνω, από την σπατάλη του κράτους. Αυτή τη στιγμή γίνεται 700 με 800 εκατομμύρια σπατάλη σε μαϊμούς συντάξεις. Και άνθρωποι οι οποίοι έχουν ανάγκη δεν παίρνουν. Ναι, είναι χοντρό. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία στη δεύτερη περιφέρεια. Ευχαριστώ πολύ. Αντένα 972.